Ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης ήταν ένας από τους σημαντικότερους Έλληνες λογοτέχνες, γνωστός και ως ο Άγιος των ελληνικών γραμμάτων και η κορυφή των κορυφών, σύμφωνα με τον Καβάφη. Γεννήθηκε στη Σκιάθο στις 4 Μαρτίου 1851. Ήταν γιος ιερέα και ακολούθησε την αυστηρή παράδοση του Ορθοδόξου κινήματος των Κολιβάδων. Η εκπαίδευσή του έγινε σταδιακά. Πήγε σχολείο στη Σκιάθο, στην Σκόπελο, στη Χαλκίδα, στον Πειραιά. Πήγε στο Άγιο Όρος όπου έμεινε 8 μήνες. Ολοκλήρωσε τις γυμνασιακές του σπουδές στη Βαρβάκιο Σχολή, στην Αθήνα με πολλές στερήσεις. Το 1874 γράφτηκε στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, αλλά δεν πήρε το δίπλωμά του, πάλι διέκοψε λόγω οικονομικών προβλημάτων. Ο ίδιος ένα σύντομο αυτοβιογραφικό σημείωμα ιστορεί τη ζωή του. Εγεννήθη νη Σκιάθο τη 4η Μαρτίου 1851. Έβγηκα από το ελληνικών σχολείων εις τα 1863, αλλά μόνον το 1867 εστάλην στο Γυμνάσιον Χαλκίδος, όπου ήκουσα την Α και Β τάξην. Τι γάμα εμαθήτευσα εις Πειραιά, ήτα διέκοψα τα σπουδάς μου και έμεινα εις την πατρίδα. Κατά τον Ιούλιο του 1872 επήγα εις το Άγιον Όρος χάριν προσκυνήσεως, όπου έμεινα ο λίγους μήνας. Το 1873 ήλθα εις Αθήνας και εφήτησα εις την Δέλτα του Βαρβακίου. Το 1874 ενεγράφην εις την Φιλοσοφικήν Σχολήν, όπου ήκουσα κατ' εκλογήν ολίγα μαθήματα φιλολογικά, κάτι δίαν δε εισχολούμην εις τας ξένας γλώσσας. Μικρός ζωγράφιζα Αγίους, ή τα έγραφα στίχους, και δοκίμαζα να συντάξω κωμωδίας. Το 1868 επεχείρησα να γράψω μυθιστόρημα. Το 1879 δημοσιεύθη η μετανάστης έργων μου, εις των νεολόγων Κωνσταντινουπόλεως. Το 1881 ενθρησκευτικών ποιημάτιων εις το περιοδικόν Σωτήρα. Το 1882 εδημοσιεύθησαν οι έμποροι των εθνών εις το Μη χάνεσαι. Αργότερα έγραψα περί τα 100 διηγήματα, δημοσιευθέντα εις διάφορα περιοδικά και εφημερίδες. Εργαζόταν ως οικοδιδάσκαλος για να βγάλει τα προς το ζήν. Εκτός από τα ελληνικά που ήταν η μητρική του γλώσσα, μιλούσε επίσης αγγλικά και γαλλικά. Ασχολήθηκε με τη μελέτη των ξένων γλωσσών κατηδίαν, δηλαδή μόνος του, παράλληλα με τις φιλοσοφικές του σπουδές στο πανεπιστήμιο. Η γνώση του στις ξένες γλώσσες τον βοήθησε με τη μετάφραση έργων και στην αρθρογραφία. Από το 1879 συνεργάστηκε με εφημερίδες και περιοδικά ως συγγραφέας και μεταφραστής. Έπαιρνε ελάχιστα χρήματα και ζούσε φτωχικά. Όταν έπαιρνε το μισθό του, πλήρωνε τα χρέη του στην ταβέρνα στο Ψηρείο που έτρωγε 27 ολόκληρα χρόνια, έδινε τον νίκη, έστελνε στη Σκιάθο, μοίραζε στους φτωχούς, σπαταλούσε χωρίς σκέψη για την αυριανή ημέρα. Έτσι ήταν πάντα φτωχός και ρακένδυτος. Έζησε μια ασκητική και λιτή ζωή αφιερωμένη στη βιοπάλη, τη συγγραφή και την εκκλησία. Ήταν ψάλτης στο εκκλησάκι του Αγίου Ελισέου στο μοναστηράκι και αφιέρωσε πολλές ώρες στη μελέτη εκκλησιαστικών βιβλίων. Γι' αυτό του είχαν δώσει το ψευδώνυμο Κοσμοκαλόγερος. Παρόλα αυτά είχε μια ροπή στην εινοποσία και ήταν γνωστός για την απομόνωση και την εξάρτησή του από το ποτό και το τσιγάρο. Το 1882 προσλήφθηκε ως έμιστος μεταφραστής στην εφημερίδα και το 1889 πάλι ως μεταφραστής στο Άστι, όπου ο διευθυντής του προσέφερε για μισθό 150 δραχμές. Η απάντηση του Παπαδιαμάντη ήταν «Πολλές είναι 150, με φτάνουν 100». Από το 1892 είχε σταθερή συνεργασία με την Ακρόπολη.
Στον Παπαδιαμάντη αποδίδουμε τις μεταφράσεις έργων διάσημων συγγραφέων, όπως τον Ντοστογεύσκι, Τσέχοφ και άλλων. Το λογοτεχνικό του έργο περιλαμβάνει μυθιστορήματα, νουβέλες, διηγήματα, ποίηματα, υμνογραφήματα, σατιρικά, θρησκευτικά άρθρα και άλλα. Μερικά από τα πιο αξιοσημείωτα έργα του είναι «Η έμποροι των εθνών», «Η Φώνισσα», «Η Νοσταλγός», «Όνειρο στο κύμα». Η γλώσσα και το στυλ του ήταν μοναδικά καθώς συνδύαζε την αρχαία ελληνική, την καθαρεύουσα με την δημοτική και χρησιμοποιούσε πλούσιο λεξιλόγιο και έντονες περιγραφές. Αποτυπώνει την ελληνική παράδοση και την καθημερινή ζωή των ανθρώπων στα έργα του επηρεασμένος από το νησί του και από τις φτωχογειτονιές της Αθήνας. Την περίοδο όπου η Ελλάδα χρεοκόπησε ο Παπαδιαμάντης προσπαθεί να ξυπνήσει την κοινωνία και να την οδηγήσει στην εθνική ανόρθωση. Σχολιάζει την κοινωνική διαφθορά και την πολιτική κατάσταση της χώρας. «Η Ελλάδα απλώς και μόνον μετήλαξεν τυράννους», έγραφε. Ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης δεν παντρεύτηκε ποτέ και δεν είχε παιδιά. Αφιέρωσε τον εαυτό του στην πίστη και τη λογοτεχνία. Η προσωπική του ζωή και οι επιλογές του αντανακλούν στην ιδιαίτερη φύση του έργου του και την έντονη πνευματικότητα που το διαπνέει. Η φτώχεια, το ποτό, οι αγρυπνίες και η απλοχεριά του έγιναν αιτία να φτάσει σε απελπιστική κατάσταση, ενώ παράλληλα χειροτέρευε και η υγεία του. Κάποιοι φίλοι του διοργάνωσαν μια γιορτή στο Φιλολογικό Σύλλογο Παρνασσός το 1908 για τα λογοτεχνικά 25χρονά του και κατάφεραν να συγκεντρώσουν ένα χρηματικό ποσό, με σκοπό να τον βοηθήσουν να βγει από το οικονομικό αδιέξοδο. Πράγματι, ο Παπαδιαμάντης κατόρθωσε να πληρώσει τα χρέη του και να αγοράσει για πρώτη φορά καινούρια ρούχα. Λίγο πριν πεθάνει είχε τιμηθεί από την πολιτεία με το Χρυσό Σταυρό του Σωτήρος. Στα τέλη του Μαρτίου του 1908 έφυγε για το νησί του, με σκοπό να μην ξαναγυρίσει στην πόλη, της δουλοπαρικίας και των πλουτοκρατών, όπως ο ίδιος έγραψε. Το 1909 ο Καρκαβίτσας τον επισκέφθηκε στη Σκιάθο στο σπίτι του, όπου ο Παπαδιαμάντης του μετέφρασε στο πόδι Σέξπιρ. Από εκεί εξακολουθούσε να κάνει μεταφράσεις, μα η κατάσταση της υγείας του επιδεινώθηκε και τον Ιανουάριο του 1911 έφυγε από τη ζωή από πνευμονία. Ο Παπαδιαμάντης δεν είδε κανένα έργο του τυπωμένο ως βιβλίο όσο ζούσε. Το 1925 πραγματοποιήθηκαν τα αποκαλυπτήρια της προτομής του στη Σκιάθο. Το σπίτι του λειτουργεί ως μουσείο. Για να βοηθήσετε το κανάλι μου, μπορείτε να κάνετε like, εγγραφή και να γράψετε ένα σχόλιο.